στον χρόνο. Κάποτε στην Αθήνα ζούσε ένας έφηβος που τον έλεγαν Νικόλα. Η δασκάλα του Νικόλα είχε βάλει μια εργασία, ένα γενεαλογικό δέντρο, πάνω στο οποίο θα κολλούσε φωτογραφίες των προγόνων του. Αυτή ήταν η αφορμή για να ξεκινήσει η περιπέτειά του. Ο Νικόλας κατέβηκε στο υπόγειο. Είδε, επειδή η μαμά του είπε πως μέσα σε ένα μπαούλο θα έβρισκε φωτογραφίες για την εργασία του. Μόλις άνοιξε τον μπαούλο, έψαξε για τις φωτογραφίες. Κάποια στιγμή βρήκε ένα σκολωμένο βιβλίο. Δεν του έδωσε σημασία και συνέχισε να ψάχνει. Όμως ο αέρας που μπήκε από το σπασμένο παράθυρο του υπογείου ξεφύλισε τις σελίδες του βιβλίου και από μέσα έπεσε μια παλιά φωτογραφία. Μόλις την έπιασε, διέκρινε δύο μικρά αγόρια και μια μεγάλη κοπέλα δίπλα τους. Ξαφνικά ο Νικόλας άρχισε να στροβιλίζεται και βρέθηκε στο παρελθόν, κάπου στην Χαλκιδική, πάνω σε ένα πειρατικό καράβι. Ξύπνησε μέσα σε ένα βαρέλι ζαλισμένο. Όταν είδε την πίσω μεριά της φωτογραφίας που έγραφε «Ένα παράθυρο στο χρόνο». Σκέφτηκε πως αυτό τον γύρισε πίσω στο παρελθόν. Μόλις βγήκε, κατευθύνθηκε προς το αμπάρι του πλοίου. Όταν μπήκε μέσα, είδε δύο αγόρια και μια κοπέλα. Ο Νικόλας διαπίστωσε ότι ήταν ίδιοι με τη φωτογραφία. Τους ρώτησε ποιοι ήταν. Εκείνοι τους συστήθηκαν και κατάλαβαν ότι ήταν συγγενείς του Νικόλα. Μετά από λίγο οι πειρατές τους πήραν πάνω στο κατάστρωμα και επειδή δεν τους φαινόταν χρήσιμοι, τους ρίξαν στη θάλασσα. Λίγες ώρες αργότερα τα 4 παιδιά βρέθηκαν σε ένα έρημο νησί. Ο Νικόλας πανικοβλήθηκε. Του είχε πέσει φωτογραφία στο πλοίο και τώρα πώς θα γυρνούσε πίσω στο δικό του χρόνο. Το πρόβλημα που δημιουργήθηκε λύθηκε όταν είδε να ξεβράζονται στην ακτή του νησιού κομμάτια από το πλοίο. Είχε πάρει φωτιά επειδή ένα από τα δύο αγόρια είχε πετάξει ένα αναμένο σπίρτο στο αμπάρι του πλοίου και μαζί με τις σανίδες ξεβράστηκε και η φωτογραφία. Ο Νικόλας αποχαιρέτησε τους προγόνους του και τους ευχήθηκε καλή τύχη. Γύρισε πίσω στο δικό του χρόνο. Μόλις γύρισε, υποσχέθηκε πως ποτέ δεν θα ξεχνούσε τους προγόνους του και φύλαξε καλά τη φωτογραφία.